Έχουμε 4 άσους, τους 4 άσους. Μπορούμε να τους δούμε εδώ. Και έχουμε και 4 φύλλα. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε τον ένα άσο κεφαλή και τους άλλους πάνω στα φύλλα, όπως βλέπετε εδώ, κάπως έτσι. Κοινάμε τα φύλλα τέλος και μοιράζουμε τους 3 άσους κάτω. Έχουμε εδώ τα 4 φύλλα. Το πρώτο, το 4 ας πούμε, το βάζουμε πάνω στον άσο και παίρνουμε τον ένα άσο από κάτω και προσπαθούμε να τον μεταφέρουμε ελαφρά πάνω στο 4 για να δούμε τι καταφέραμε. Εδώ έχουμε 5, τα φύλλα γενικώς οκ. Δεν βλέπουμε κάτι, για να δούμε κάτω. Και ναι, πέρασε ο ένας άσος. Συνεχίζοντας, τα 4 αυτά φύλλα, παίρνουμε ένα επόμενο φύλλο, το βάζουμε πάνω στον άσο. Παίρνουμε τον άλλο άσο, το μεταφέρουμε ελαφρά και βλέπουμε εδώ πέρα ότι δεν υπάρχει άσος, μάλλον είναι εδώ, σωστά. Το τελευταίο πια πιστεύω δεν έχει νόημα. Έχουμε τον άσο κάτω, παίρνουμε αυτό εδώ το τεσάρι, το περνάμε δίπλα από τον άσο, το χτυπάμε ελαφρά και πάμε στους άσους. Αφήνουμε τα άλλα φύλλα κάτω, παίρνουμε τον άσο και τον μεταφέρουμε μαγικά εδώ. Αυτό ήταν το Jazz Aces.